Καλώς ορίσατε στην σημερινή εκδήλωση, το πρώτο Cyprus Forum Brussels που διοργανώνεται από τον Ευρωβουλευτή Λουκά Φουρλά, στον οποίο θα δώσω τον λόγο για ένα σύντομο καλωσόρισμα. Ευχαριστώ τον Νικόλα. Πραγματικά σύντομο καλωσόρισμα, διότι θέλω και εγώ αγωνιώ να ακούσω τους καλεσμένους μας. Κύριε Επίτροπε της Κύπρου, Αλίας και Ωκεανών, κύριε μόνιμη αντιπρόσωπε της Ελλάδος στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κύριε Βράιλα, κυρία μόνιμη αντιπρόσωπο της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κύριε Ράφτη, αγαπητοί συνάδελφοι ευρωβουλευτές που μας τιμάτε με την παρουσία σας, φίλοι και φίλες, είναι 20 χρόνια από την ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ένας σχεδόν μόνο χρόνος πριν από την δεύτερη προεδρία της Κυπριακής Δημοκρατίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δύο πολύ σημαντικοί σταθμοί, οι οποίοι συνυπάρχουν και αλληλοεπηρεάζουν. Αυτό που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε σήμερα είναι να ανιχνεύσουμε πώς προχωρήσαμε αυτά τα 20 χρόνια και πώς μπορούμε να κάνουμε μια πετυχημένη προεδρία η οποία θα αφήσει ένα θετικό αποτύπωμα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλω επίσης να χαιρετήσω την παρουσία του φίλου του Ερσίν, ο οποίος είναι εδώ εκπροσωπώντας την τουρκοκυπριακή κοινότητα, τους τουρκοκύπριους συμπατριώτες μας, για να ακούσουμε και τη δική του οπτική γωνία για το πώς μπορούμε να πάμε στην Προεδρία και τι είναι αυτό που άφησε αυτή η 20ετής παρουσία μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν θα πω περισσότερα, δίνω και πάλι το λόγο στον Νικόλα, να πω ότι έχουμε περίπου 1,5 ώρα μπροστά μας για να αναλύσουμε αυτά τα θέματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά και δίνω μέσα στο μικρόφωνο στον Νικόλα. Ευχαριστώ, Λουκά. Ένα σύντομο χαιρετισμό και από μένα. Είναι μεγάλη χαρά για εμάς να διοργανώνουμε το πρώτο Cyprus Forum στις Βρυξέλλες. Με αυτή την πρωτοβουλία επιδιώκουμε να ενισχύσουμε τη φωνή της Κύπρου στο επίκεντρο της ευρωπαϊκής λήψης αποφάσεων, αλλά και να αναδείξουμε τις προκλήσεις, τις προοπτικές και τις ιδέες που η χώρα μας μπορεί να προσφέρει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουν περάσει, όπως είπε ο Λουκάς, 20 χρόνια από την ένταξη και είμαστε ένα χρόνο πριν τη δεύτερη προεδρία, οπότε πλέον δεν έχουμε δικαιολογίες ότι είμαστε νέοι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η παρουσία του Cyprus Forum στις Βρυξέλλες είναι κάτι παραπάνω από συμβολική. Είναι μια έκφραση της δέσμευσης μας να συμμετέχουμε ενεργά στη διαμόρφωση πολιτικών που αφορούν όχι μόνο τη χώρα μας, αλλά και το κοινό ευρωπαϊκό μέλλον. Στόχος είναι να ενισχύσουμε τη διασύνδεση και τη συνεργασία με ευρωπαϊκούς θεσμούς, αλλά και να δώσουμε το έναυσμα για ανοιχτές και ουσιαστικές συζητήσεις γύρω από κρίσιμα ζητήματα. Θα ήθελα να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου προς τον Λουκά Φουρλά και τη συνεργατήτα του Μαρίνα Σαββίδου, που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα μας για να ξεκινήσουμε αυτήν τη σειρά και μας φιλοξενούν σήμερα εδώ. Επίσης, ένα θερμό ευχαριστώ στη μόνιμη αντιπροσωπεία της Κύπρου που είδε θετικά αυτή την ιδέα, καθώς και στους ομιλητές και κυρίως τον Επίτροπο Καδί. Η Κύπρος έχει πολλά να προσφέρει σε ευρωπαϊκό επίπεδο, τη γεωπολιτική της σημασία, τους φυσικούς πόρους, αλλά και ιδέες για ζητήματα όπως η βιώσιμη ανάπτυξη, η ασφάλεια, η καινοτομία και η ενεργειακή μετάβαση. Και η διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης στην καρδιά της Ευρώπης είναι ένα βήμα για να συνδέσουμε όλα αυτά τα στοιχεία με τους υπόλοιπους Ευρωπαίους εταίρους μας σε ένα πλανήτη που αλλάζει. Ευχαριστώ που είστε μαζί μας και εύχομαι από τώρα και στο εξής αυτή η συνάντηση να γίνεται κάθε χρόνο. Ευχαριστώ. Θα δώσω τώρα. Νικόλα, μου επιτρέπεις να πω, αν μπορώ να ευχαριστήσω ονομαστικά τους συναδέλφους. Βλέπω τον Νίκο τον Παπανδρέου, τον Νίκο τον Αναδιώτη, τον φίλο τον Μανώλη τον Κεφαλογιάννη, τον Νικόλα τον Φαραντούρη, τον Φιδία τον Παναγιώτου, τον Μιχάλη τον Χατζιπαντέλα. Σας ευχαριστώ, συνάδελφοι, για την παρουσία σας. Να είστε καλά. Προχωρούμε στην εναρκτήρια ομιλία από τον Επίτροπο κ. Κώστα Καδί. Κύριε Καδί, ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πολύ. Δεν θα μπορούσα και εγώ να ξεκινήσω χωρίς να συγχαρώ τους διοργανωτές για αυτή την πρωτοβουλία. Το Cyprus Forum και ο μη κερδοσκοπικός οργανισμός Oxygen for Democracy, σε συνεργασία βέβαια με τον Ευρωβουλευτή μας, τον φίλο τον Λουκά τον Φουρλά. Απευθύνω λοιπόν και τα συγχαρητήρια, αλλά και τις ευχαριστίες μου τόσο για την πρωτοβουλία σας αυτή, όσο και για την γενικότερη πολύπλευρη δράση και προσφορά σας. Η διοργάνωση της ενδιαφέρουσας αυτής εκδήλωσης, στην οποία συμμετέχουν εγνωσμένου κύρους διεθνείς οργανισμοί και φορείς, καθώς και έγκριτοι ομιλητές, αποκτά ιδιαίτερη σημασία και αξία, αφού απέχουμε χρονικά μόνο 11 μήνες από την ανάληψη της Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης από την Κύπρο. Οι θεματικές της εκδήλωσης, με εισηγήσεις που αναμένεται να αγγίξουν ζητήματα όπως η ασφάλεια και η άμυνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης,
η επίλυση συγκρούσεων, οι οικονομικές προοπτικές και οι δράσεις που αναμένεται να προωθήσουν οι επερχόμενες προεδρίες του Συμβουλίου και ειδικά η Κυπριακή Προεδρία για τη διαμόρφωση ενός ακόμα καλύτερου μέλλοντος για την Ευρώπη και τον πλανήτη προδιαθέτουν θετικά όλους τους συμμετέχοντες. Σε ένα ακόμα καλύτερο μέλλον για την Ευρώπη προσβλέπει ακριβώς και η νέα Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Κάτι που αντικατοπτρίζεται πλήρως και στους όρους εντολής που έχει επιδώσει σε κάθε επίτροπο η πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, η κυρία Ούρσουλα φον ντερ Λάιεν. Όπως χαρακτηριστικά αναφέρει στην επιστολή που έστειλε σε μένα, βρισκόμαστε πράγματι σε μια κρίσιμη στιγμή και καλούμαστε να λάβουμε αποφάσεις που θα διαμορφώσουν την Ήπειρο και την Ένωσή μας για γενναίες. Για μένα προσωπικά, φίλες και φίλοι, η ανάληψη ενός τόσο σημαντικού χαρτοφυλακίου όπως αυτό της αλίας και των ωκεανών αποτελεί ιδιαίτερη τιμή και παράλληλα συνιστά μεγάλη ευθύνη, ώστε να δικαιώσω τις προσδοκίες όλων των Ευρωπαίων πολιτών. Η ανάθεση του συγκεκριμένου χαρτοφυλακίου αποτελεί τιμή και ψήφο εμπιστοσύνης και για την Κύπρο, η οποία για πρώτη φορά από την ένταξη της στη μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια αναλαμβάνει χαρτοφυλάκιο με τόσο εκτεταμένο ευρωπαϊκό κεκτημένο. Είναι ευτυχής συγκυρία που η περίοδος της Κυπριακής Προεδρίας συμπίπτει με μέρος της δικής μου θητείας. Είμαι απόλυτα πεπισμένος ότι η Κυπριακή Προεδρία, η Κυπριακή Δημοκρατία θα συνδέσει την εξάμηνη Προεδρία της με σημαντικές επιτυχίες προς όφελος των πολιτών όλων των κρατών μέλων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Προς την κατεύθυνση αυτή θα έχει την αμέριστη στήριξη και συμπαράσταση τόσο του γραφείου μου όσο και εμένα προσωπικά. Φίλες και φίλοι, ως Επίτροπος Αλίας και Ωκεανών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και επιδιώκοντας ακριβώς τη διαμόρφωση ενός ελπιδοφόρου και ειρηνικού μέλλοντος για τις επερχόμενες γενιές, έχω ήδη θέσει με την καθοριστική συνεισφορά των συνεργατών μου, τους οποίους και ευχαριστώ θερμά με την ευκαιρία, τις προτεραιότητες και τους στόχους για την επόμενη πενταετία. Μια πενταετία κατά την οποία θα επιδιώξουμε τη διασφάλιση της βιωσιμότητας, της ανταγωνιστικότητας και της ανθεκτικότητας των τομέων της αλληλείας και της υδατοκαλλιέργειας στην Ευρώπη, με παράλληλη προστασία και αειεφόρο διαχείριση των ωκεανών και των θαλασσών της. Είναι αρκετές και σημαντικότατες οι προτεραιότητες που έχουμε θέσει. Θα αναφερθώ επιγραμματικά σε 2-3 εμβληματικούς στόχους, θα έλεγα. Πρώτα απ' όλα είναι η διαμόρφωση αλλά και η υλοποίηση του Συμφώνου για τους ωκεανούς, ενός στρατηγικού πλαισίου το οποίο θα αποτελεί σημείο αναφοράς για όλες τις πολιτικές οι οποίες συνδέονται με τους ωκεανούς, για τις πολιτικές οι οποίες επηρεάζουν και επηρεάζονται από τους ωκεανούς, και θα διαμορφωθεί, ήδη άρχισε να διαμορφώνεται με μια εκτεταμένη διαβούλευση με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς. Θα έχει στόχο να διασφαλίσει την υγεία των ωκεανών, την ανάπτυξη της γαλάζιας οικονομίας με αειφόρο τρόπο, την αξιοποίηση της επιστημονικής γνώσης για τα θέματα της θάλασσας, των ωκεανών και των τομέων που εξαρτούνται από αυτούς, αλλά και την διεθνή παρουσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης στη διαχείριση των ωκεανών. Παράλληλα, έχουμε θέσει ως στόχο να εξορθολογήσουμε το πλαίσιο μέσα στο οποίο λειτουργεί η ευρωπαϊκή αλληλεία και η ευρωπαϊκή υδατοκαλλιέργεια. Και προς αυτή την κατεύθυνση βρίσκεται σε εξέλιξη μια ευρεία διαβούλευση για την αξιολόγηση της κοινής αλλιευτικής πολιτικής. Θα χτίσουμε πάνω στα θετικά της πολιτικής όπως έχει εφαρμοστεί από το 2013, που ήταν και η τελευταία αναθεώρησή της, και θα διορθώσουμε οποιασδήποτε αδυναμίες διαφανούν μέσα από την αξιολόγηση, η οποία, όπως είπα, βρίσκεται σε εξέλιξη.
σημαντική προσπάθεια θα επικεντρωθεί και στον τομέα της υδατοκαλλιέργειας. Γνωρίζετε ότι η υδατοκαλλιέργεια στο παγκόσμια είναι ο πιο ταχαία αναπτυσσόμενος τομέας παραγωγής τροφίμων, ενώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχει κολλήσει το 10% της κάλυψης των αναγκών που έχουμε στην Ευρώπη. Θα πρέπει να δούμε πώς ενισχύουμε τον τομέα και πώς διευκολύνουμε την περαιτέρω ανάπτυξή του. Ένα θέμα που αφορά όλα τα κράτη-μέλη της Ένωσης, αλλά έχει ιδιαίτερη σημασία για την Κύπρο, είναι και η ενίσχυση των πολιτικών που αφορούν τις παράκτιες κοινότητες και τους αλληλείς μικρής κλίμακας. Ήδη πρέπει να σας πω ότι έχω εγκαινιάσει μια μεγάλη περιοδεία σε παράκτιες κοινότητες σε όλη την Ευρώπη, αρχίζοντας συμβολικά από την ιδιαίτερη μου πατρίδα, την Κύπρο, και είναι στο πλαίσιο της επιθυμίας μου να ακούσω από κοντά τους προβληματισμούς, τις ανησυχίες, τις εισηγήσεις από τους ανθρώπους οι οποίοι στο τέλος της ημέρας εφαρμόζουν τις πολιτικές μας. Έχουμε τουλάχιστον ηθική υποχρέωση να ακούμε τι έχουν να μας πούν και να λαμβάνουμε υπόψη τις ανησυχίες αλλά και τις εισηγήσεις τους. Στο πλαίσιο όλων αυτών των πρωτοβουλειών και της υλοποίησης του προγράμματος που μου έχει ανατεθεί από την πρόεδρο Φόντερ Λάιεν, διεξάγουμε ένα εκτεταμένο κύκλο διαβουλεύσεων, ο οποίος ακουμπά και τους άμεσα ενδιαφερόμενους, τους φορείς οι οποίοι έχουν άμεση σχέση με το χαρτοφυλάκιό μας, τα κράτη-μέλη, τους νέους μας. Πρόκειται σύντομα να γίνει, όπως έχει ανακοινώσει και η Πρόεδρος, να γίνει η πρώτη συνάντηση με νέους από την Ευρωπαϊκή Ένωση για συζήτηση ακριβώς του πώς βλέπουν εκείνοι τις προοπτικές της γαλάζιας οικονομίας και της προστασίας των ωκεανών. Και θα χαρώ την δεύτερη αυτή συνάντηση με νέους από την Ευρώπη να την έχω στην Κύπρο, στο πλαίσιο της Κυπριακής Προεδρίας. Ήδη έχω συνομιλήσει για αυτόν τον σκοπό με την Υπουργό Παιδείας και είμαι βέβαιος ότι θα έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία προς αυτή την κατεύθυνση. Φίλες και φίλοι, δεν θέλω να μακρηγορήσω και να σας κουράσω. Θέλω να ολοκληρώσω αυτή την παρέμβαση μου λέγοντας ότι σε λίγους μήνες η Κυπριακή Δημοκρατία αναλαμβάνει το τιμόνι της Προεδρίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και παρά το ότι η Κύπρος είναι ένα μικρό κράτος μέλος, διαθέτει ποιοτικό ανθρωπινό δυναμικό, το οποίο με την καθοδήγηση και στήριξη της κυβέρνησης θα συμβάλλει σε μια επιτυχημένη Προεδρία για την οποία θα είμαστε όλοι περήφανοι. Χθες είχαμε την ευκαιρία να κόψουμε τη βασιλόπιτα με τους Κύπριους εργαζόμενους στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Πρέπει να σας πω ότι από την πρώτη μέρα που ήρθα στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή λαμβάνω πολύ θετική ανατροφοδότηση ως προς το επίπεδο των συμπατριωτών μας και τη συνεισφορά τους στην υλοποίηση των πολιτικών της Ευρώπης. Αυτό το δυναμικό λοιπόν έχουμε υποχρέωση να το αξιοποιήσουμε στο έπακρο. Θα συνεχιστούν αυτές οι επαφές με το προσωπικό και είμαι βέβαιος ότι το προσωπικό αυτό σε συνεργασία με την κυβέρνηση της Κύπρου θα πετύχει πραγματικά μια Προεδρία η οποία θα αφήσει ένα πολύ θετικό αποτύπωμα. Στην προσπάθεια αυτή αναμένεται να συνεισφέρουν σημαντικά τόσο οι Κύπριοι Ευρωβουλευτές όσο και μη κερδοσκοπικοί, μη κυβερνητικοί οργανισμοί όπως Oxygen for Democracy και το Cyprus Forum που αποτελούν και συνδιοργανωτές της σημερινής εκδήλωσης. Σε αυτό το πλαίσιο οργανώνεται και η σημερινή πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση και θα ήθελα για ακόμη μια φορά να συγχαρώ τόσο τους διοργανωτές όσο και τους έγκριτους ομιλητές που θα ακολουθήσουν. Σας ευχαριστώ.
Ευχαριστούμε θερμά, κύριε Επίτροπε, και πραγματικά μας τιμά η παρουσία σας σήμερα και ευχαριστούμε. Προχωρούμε με την επόμενη κεντρική ομιλία από την μόνιμη αντιπρόσωπο της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την κυρία Χριστίνα Ράφτη, και ξανά να ευχαριστήσω τη μόνιμη αντιπροσωπεία και τη μόνιμη αντιπρόσωπο που είναι μαζί μας, αλλά και που διέθεσε ακόμη 2 μιλητές για τις συζητήσεις στη συνέχεια, και να πούμε ότι είμαστε στη διάθεση σας στο επόμενο διάστημα για παρόμοιες δράσεις. Η ομιλία της κυρίας Ράφτη θα είναι στα αγγλικά, όπως θα είναι και τα panels. Λόγω σε εσάς. Αγαπητέ κύριε Επίτροπε, αγαπητά μέλη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, αγαπητέ κύριε Φουρλά, αγαπητέ μόνιμα αντιπρόσωπο της Ελλάδος, αγαπητέ κύριε Κυριακίδη, κυρίες και κύριοι, είναι με μεγάλη χαρά που βρίσκομαι σήμερα στην πρώτη πραγματοποίηση του Cyprus Forum στις Βρυξέλλες. Μέσω των ετησίων συνεδρίων στην Κύπρο, το Φόρουμ έχει συμβάλει σημαντικά στην ανάπτυξη του διαλόγου μεταξύ της πολιτείας, ακαδημαϊκής κοινότητας και κοινωνικών εταίρων. Το πρώτο Cyprus Forum στις Βρυξέλλες λαμβάνει χώρα σύντομα μετά την 20η επέτειο της μεγαλύτερης διεύρυνσης στην ιστορία της ΕΕ, μια καθοριστική στιγμή τόσο για την ίδια την ΕΕ, όσο και για τα κράτη-μέλη που εντάχθηκαν. Τα 21 χρόνια με την ιδιότητα κράτους μέλους διαμόρφωσαν την Κύπρο σε τεράστιο βαθμό. Η ΕΕ πλέον είναι αποτυπωμένη σε κάθε πτυχή της ζωής μας. Σε 11 μήνες η Κύπρος θα αναλάβει την προεδρία του Συμβουλίου της ΕΕ για δεύτερη φορά. Ωστόσο, σε ένα πολύ πιο απαιτητικό διεθνές περιβάλλον. Τα τελευταία χρόνια η ΕΕ κλήθηκε να διαχειριστεί μεγάλες προκλήσεις, την πανδημία, τη συνεχιζόμενη ρωσική επιθετικότητα εναντίον της Ουκρανίας, τους πολέμους στην νότια γειτονία μας και τις συνεχιζόμενες μεταναστευτικές πιέσεις, για να αναφέρω μόνο λίγες από τις προκλήσεις τις οποίες δοκίμασαν την αντοχή της Ένωσης. Μέσα από στρατηγικό ανταγωνισμό, γεωπολιτικές εντάσεις, την υπονόμευση της διεθνούς έννομης τάξης, νέες τεχνολογίες, συχνά χειραγώγηση πληροφόρησης, ο κόσμος όπως το γνωρίζαμε έχει αλλάξει. Η ευημερία της ΕΕ δεν μπορεί να θεωρείται εγγυημένη. Παρά τις προκλήσεις αυτές, η ΕΕ αποδειχτική ανθεκτική παρέμεινε ενωμένη και αλληλέγγυη τόσο στο εσωτερικό όσο και προς τους εταίρους μας στον κόσμο. Οι αξίες της ΕΕ παραμένουν επίκαιρες και πρέπει να τις υπερασπιστούμε μέσα ακριβώς ισχυρών και ουσιαστικών συνεργασιών. Now, if you allow me, I will switch to English, and I come back to the issue of the presidency, which we are intensively preparing both here in Brussels and in Nicosia. And of course, no member state takes over the helm or in a void or starting from scratch. And we are looking forward to close and sincere cooperation with all the institutions and the member states in this uphill but not impossible task. During the 6 months of our presidency, we will strive to implement the goals of the strategic agenda that have been agreed by our leaders and the Commission political priorities. The Commissioner has referred to it earlier, which will be translated into the working program in the coming days. These priorities have also been reflected in the TRIO program, which we agreed with Poland and Denmark, and we presented last month here in Brussels. In the context I have described, a stronger, more stable, secure Europe is an all-encompassing priority. This goal goes hand in hand with our unwavering commitment to support Ukraine for as long as it takes. The last year's developments have also made enlargement an imperative geopolitical investment. Cyprus will build on the renewed momentum, upholding the merit-based approach for all candidate countries. At the same time, we will build on important ongoing work to increase our competitiveness. This effort touches every single policy of the Union, and we'll have to ensure that it will facilitate the twin transition
and stimulate long-term growth across the Union. A competitive EU will not only benefit our economies and our citizens, it's also crucial in ensuring a strong global role for the EU. In this framework, we will also aim to boost strategic autonomy and reduce its strategic dependencies. Autonomy is compatible with openness. Thus, we view strengthening Europe's partnerships as a pillar of the EU global role. We will continue promoting closer ties with our southern and eastern neighbours, our transatlantic partners, the UK, as well as regional organisations such as the Gulf Cooperation Council. One of the main deliverables of our presidency will be to progress on the negotiations on the multi-annual financial framework after 2027. Our aim is to work for a compromise that will ensure adequate distribution of resources for all the main priorities, such as the common agricultural policy, cohesion policy, but also our political priorities equally benefiting all the member states. One of these priorities continue to be migration, for which we will seek to promote a comprehensive approach focusing on finalising the implementation of the Pact, but also as regards the external aspect, for which efficient returns, countering smuggling, and the instrumentalisation of migration will be at the centre of this effort. Of course, every presidency has its own priorities, and bringing in each member state brings its own perspective and experiences during its presidency. Our preparations on our national priorities are still underway, but I can share some points with you that undoubtedly would be at the top of our agenda. Cyprus is acutely aware of how close the EU security and stability of the EU is linked to that of the southern neighbourhood. The EU has taken important steps to form strategic partnership with key countries, and with the creation of a dedicated portfolio for the Mediterranean, which we expect more to follow. It is our firm belief that by making dialogue with our partners across the Mediterranean and the Gulf more prominent on our agenda, we can untap joint potential and foster cooperation on global challenges. As a global maritime leader, maritime security will also be another priority. This is part and parcel of our economic security and our security of supplies, thereby directly linked to our competitiveness. Issues that will also be important to our work will be energy security and the social dimension of EU policies, such as health and employment. Finally, as the effects of climate change are highly pronounced in the Mediterranean, we will place a particular emphasis on initiatives for climate adaptation and resilience, especially regarding the primary sector. Dear friends, less than a year before our presidency, we are looking forward to taking up this responsibility, guided by a commitment to help build a stronger, more resilient and competitive EU that delivers more to its citizens and the world. And as I have said at the beginning, to this end, we count on the close and valued cooperation with all institutions, member states and stakeholders. Thank you very much. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Ράφτη, και προχωρούμε τώρα στον μόνιμο αντιπρόσωπο της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τον κύριο Ιωάννη Βρέλα, και ευχαριστούμε και την ελληνική μόνιμη αντιπροσωπεία που διέθεσε το στρατιωτικό της ακολούθο για την πρώτη συζήτηση. Το λόγο σε εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Επίτροπε, κυρίες και κύριοι Ευρωβουλευτές, φίλη Χριστίνα,
Αγαπητές φίλοι, αγαπητοί φίλοι, ελπίζω να μην ξέχασα κανέναν. Σας αγαπάω όλους, είναι το πρώτο μήνυμα της παρέμβασης. Εγώ θα σας ευχαριστήσω θερμά για την ευκαιρία που μου δώσατε να συμμετάσχω σε αυτήν την ιδιαίτερα κρίσιμη, ιδιαίτερα σημαντική εκδήλωση. Και αισθάνομαι και προσωπικά μεγάλη συγκίνηση που συμμετέχω σε αυτήν, διότι πάρα πολλές από κέρυες στιγμές της μέχρι σήμερα σταδιοδρομίας μου ήταν άρρηκτα συνδεδεμένες με την πορεία των σχέσεων με την ευρωπαϊκή πορεία της Κύπρου. Οι πρώτοι δύο φάκελοι που μου ανατέθηκαν όταν μπήκα στο Υπουργείο ως ακόλουθος πρεσβείας, πολύ παλιά, το 1985, να φανταστείτε ότι είχα ακόμη μαλλιά, ήταν οι σχέσεις Ευρωπαϊκής Κοινότητας Τουρκίας, κοινότητα τότε, και Ευρωπαϊκής Κοινότητας Κύπρου. Η πρώτη μου αποστολή στο εξωτερικό, εδώ στις Βρυξέλλες, ήταν για να συμμετάσχω ως μέλος της ελληνικής αντιπροσωπείας σε ένα Συμβούλιο Σύνδεσης Ευρωπαϊκή Κοινότητα Κύπρου, το Δεκέμβριο του 1986. Το πρώτο μεγάλο ουσιαστικό σημείωμα που μου ζητήθηκε από τον αείμνηστο Γιάννο Κρανιδιώτη, ο οποίος δούλευε τότε στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, αφορούσε στην Τελωνειακή Ένωση Ευρωπαϊκής Κοινότητας Κύπρου, η οποία μόλις είχε υπογραφεί και αποτελούσε και τον προάγγελο της ένταξης. Και ήμουνα και μέλος της ελληνικής αντιπροσωπείας, με τα μαλλιά να αρχίζουν να ρεώνουν πλέον, το Δεκέμβριο του 2002 στην Κοπενχάγη. Θεωρώ ότι μία από τις ιστορικότερες στιγμές της σύγχρονης διπλωματικής ιστορίας του ελληνισμού. Η ένταξη της Κύπρου στην Ευρωπαϊκή Ένωση πριν από 20 χρόνια σφράγισε τη σύγχρονη πολιτική ιστορία της χώρας και ταυτόχρονα ενίσχυσε τη φωνή του ελληνισμού στην Ένωση. Προσέδωσε στο εγχείρημα της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης μια νέα προοπτική ως εκ της γεωπολιτικής θέσης και της σημασίας της Κύπρου και της βαθιάς προσήλωσής της στις αξίες της δημοκρατίας, της ειρήνης και της συνεργασίας. Ως μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η Κύπρος έχει μεταβληθεί, έχει προοδεύσει, αποκτώντας εργαλεία, θεσμούς και πολιτικές που έδωσαν όθηση στην οικονομία, ενίσχυσαν περαιτέρω το κράτος δικαίου και διεύρυναν τις ευκαιρίες για τις επόμενες γενιές. Η ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση έθεσε το Κυπριακό σε νέο πλαίσιο και ισχυροποίησε το αίτημα για μια δίκαιη και βιώσιμη λύση, η οποία να είναι συμβατή όχι μόνο με τις αποφάσεις των Ηνωμένων Εθνών, αλλά πλέον και με το κοινοτικό κεκτημένο. Κοινοτικό κεκτημένο, το οποίο αν εφαρμοστεί θα ωφελούσε μάλιστα κατά κύριο λόγο την τουρκοκυπριακή κοινότητα. Με την ένταξη της Κύπρου όμως έχει αλλάξει και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Η Κύπρος έχει συμβάλει καθοριστικά στη διαμόρφωση των ευρωπαϊκών πολιτικών και του ευρωπαϊκού μέλλοντος. Έχει ενισχύσει τον γεωπολιτικό ρόλο της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ανατολική Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή και λειτουργεί ως γέφυρα μεταξύ της Ευρώπης, της Ασίας και της Αφρικής. Βλέπουμε τις σημερινές εξελίξεις στη Συρία, ενώ διαρκώς αυξανόμενος είναι επίσης ο ρόλος της Κύπρου ως ενεργειακού κόμβου που αυξάνει τις δυνατότητες διαφοροποίησης των πηγών ενέργειας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σήμερα, ενώ βρισκόμαστε ένα περίπου χρόνο πριν από την ανάληψη της Προεδρίας από την Λευκοσία, δεν έχω την παραμικρή αμφιβολία ότι και σε αυτή τη δεύτερη Προεδρία του Συμβουλίου η Κύπρος θα αδράξει την ευκαιρία για να αφήσει το αποτύπωμά της, αναδεικνύοντας τόσο τις προτεραιότητές της, όσο και τις μεγάλες συνεισφορές της στα ευρωπαϊκά δρόμενα. Από τη φύση και τη θέση της, η Κυπριακή Προεδρία είναι ιδανική για να προωθήσει τη μεσογειακή διάσταση της Ένωσης, την ανάγκη συνεργασίας και σταθερότητας στην περιοχή, τις δυνατότητες αξιοποίησης της περιοχής για την ενέργεια, την οικονομία και την ευημερία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ως και την αντιμετώπιση των παράτυπων μεταναστευτικών ροών και την αντικατάστασή τους από νόμιμες οδούς. Άλλοι τομείς για τους οποίους προσβλέπουμε στην Κυπριακή Προεδρία είναι αυτή της ανθεκτικότητας και της πράσινης μετάβασης, με έμφαση στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αλλά και τις ιδιαιτερότητες των μικρών κρατών και των νησιωτικών περιοχών που πλήττονται περισσότερο από την κλιματική αλλαγή, της συνοχής,
της σύγκλησης μεταξύ Βορρά και Νότου, Ανατολικής και Δύσης, αλλά βεβαίως και όλων των χαρτοφυλακίων, των θεμάτων που υπάγονται στο πολύ σημαντικό χαρτοφυλάκιο του Επίτροπου. Καμία προεδρία δεν λειτουργεί βεβαίως στο κενό. Το διεθνές περιβάλλον καθίσταται ολοένα πιο απρόβλεπτο και οι κρίσεις εξακολουθούν να σοβούν στη γειτονιά μας. Με τη μακρά της διπλωματική εμπειρία, η Κύπρος έχει όλα τα εφόδια ώστε να ηγηθεί των προσπαθειών της Ευρωπαϊκής Ένωσης για διαχείριση των εξελίξεων στην Ουκρανία και την Μέση Ανατολή, των διατλαντικών σχέσεων, της πολυμέρειας, της διεύρυνσης του διεθνούς εμπορίου. Αλλά και για να δοθούν κατάλληλες απαντήσεις στις μεγάλες προκλήσεις με τις οποίες βρίσκεται αντιμέτωπη σήμερα η Ευρώπη, σε θέματα όπως η ασφάλεια, η άμυνα και η αμυντική βιομηχανία, το εμπόριο και η ανταγωνιστικότητα, η τεχνολογία και η καινοτομία ή ακόμη οι υβριδικές απειλές και οι κακόβουλες παρεμβάσεις τρίτων μέσω και της παραπληροφόρησης. Η Κύπρος με την Προεδρία της θα έχει την ευκαιρία να συνεισφέρει καινοτόμες ιδέες και να οικοδομήσει γέφυρες συνεργασίας με προσήλωση στο κοινό μας στόχο. Τη διαμόρφωση μιας Ευρώπης βασισμένης στην ενότητα, την αλληλεγγύη και την πρόοδο. Είμαι σίγουρος ότι θα παραδώσει στην Ιρλανδική Προεδρία που ακολουθεί, μαζί με την σκητάλη και μια καλύτερη, μια ισχυρότερη Ευρώπη. Και εννοείται φυσικά ότι η Ελλάδα θα σταθεί αρρωγός και θα κάνει ό,τι περνάει από το χέρι της για να στηρίξει την Κυπριακή Προεδρία και να συμβάλλει στην επιτυχία της. Και πάλι θα ήθελα να συγχαρώ τους οργανωτές αυτής της πάρα πολύ σημαντικής εκδήλωσης. Είμαι απόλυτα βέβαιος ότι και οι συζητήσεις οι οποίες θα ακολουθήσουν θα είναι χρήσιμες για όλους και εύχομαι καλή τύχη σε όλους, αλλά κατά κύριο λόγο στην αγαπητή Χριστίνα, η οποία και θα φέρει το βάρος, τουλάχιστον στην Επιτροπή των Μονίμων Αντιπροσώπων, για να μας οδηγήσει, όπως είπα, ελπίζω στις λύσεις που είναι απολύτως απαραίτητες για την Ευρώπη του σήμερα. Ευχαριστώ πολύ.